Πρέπει να θυμόμαστε αδιάκοπα τον θάνατο και τη μέλουσα κρίση, γιατί όσοι δεν τα περιμένουν και δεν τα συλλογίζονται αυτά συνεχώς, εύκολα κυριεύονται από τα πάθη. Του Αββά Ισαΐα. Είναι 3 πράγματα που δύσκολα τα αποκτά ο άνθρωπος και αυτά φυλάγουν όλες τις αρετές. Το πένθος, το να κλαίει κανείς για τις αμαρτίες του και το να έχει τον θάνατό του μπροστά στα μάτια του. Εκείνος που καθημερινά συλλογίζεται και λέει στον εαυτό του «Ακόμη σήμερα και φεύγω από τον κόσμο, ποτέ δεν θα αμαρτήσει τον Θεό», ενώ εκείνος που ελπίζει να ζήσει πολλά χρόνια θα μπλεχτεί σε πολλές αμαρτίες. Όταν κάποιος ετοιμάζεται να δώσει λόγο στον Θεό για όλα τα έργα του, ο Θεός φροντίζει να καθαρίσει από την αμαρτία κάθε βήμα του. Όποιος όμως αδιαφορεί και λέει «Ας έρθει πρώτα εκείνη η ώρα», ζει μέσα στα κακά. Καθημερινά, πριν κάνεις οτιδήποτε, θυμήσου που βρίσκεσαι και που πρόκειται να πας. Όταν χωριστείς από το σώμα, και μην αμελείς την ψυχή σου ούτε μία μέρα. Φρόντισε πάντοτε να θυμάσαι και να έχεις μπροστά στα μάτια σου τον θάνατο, τις αιώνιες τιμωρίες και εκείνους που βασανίζονται και υποφέρουν εκεί, και να λογαριάζεις τον εαυτό σου ως έναν από εκείνους μάλλον, παρά από τους ζωντανούς. Αλίμονό μας, ενώ πρόκειται να φύγουμε από τη γη, όπου είμαστε προσωρινοί, φροντίζουμε όλα μας τα χρόνια για τα υγιεινά και φθαρτά πράγματα και τίποτα από αυτά δεν μένει στην εξουσία μας όταν έρθει η αναπόφευκτη ώρα να φύγουμε από εδώ. Αλίμονό μας, ενώ πρόκειται να λογοδοτήσουμε στο φοβερό δικαστή για κάθε πράξη της επίγειας ζωής μας, ακόμη και για το περιττό λόγο και για τις πονηρές και ακάθαρτες σκέψεις και για τα κρυφά της ψυχής, εμείς, σαν να είμαστε αθώοι σε όλη τη διάρκεια της ζωής μας, δεν φροντίζουμε για τις ψυχές μας. Γι' αυτό μας περιμένει εκεί και η άσβεστη φωτιά της γέενας και το σκότος στο εξώτερο και το ακίμητο σκουλίκι και το κλάμα και το τρίξιμο των δοντιών και η αιώνια ντροπή μπροστά σε όλους τους αγγέλους και τους ανθρώπους. Αλίμονό μας, ενώ δεν αντέχουμε τα τσιμπήματα και τα δαγκώματα των ψήλων και των κονίδων και των ψηρών και των μυγών και των κουνουπιών και των μελισσών. Αδιαφορούμε που ο νοητός δράκοντας μας δαγκώνει καθημερινά και μας ρουφά και μας καταπίνει και μας καταπληγώνει από παντού με τα φαρμακερά κεντριά του θανάτου και δεν θέλουμε να ξεφύγουμε από αυτόν. Και πώς θα μπορέσουμε να υποφέρουμε τις φοβερές και ατελείωτες τιμωρίες? Από το γεροντικό. Είπε ο Αββάς Ευάγριος, να θυμάσαι αδιάκοπα την αιώνια κρίση και να μην ξεχνάς ότι θα φύγεις από τη ζωή. Έτσι και δεν θα υπάρξει αμαρτία στην ψυχή σου. Είπε κάποιος γέροντας, όταν κάθεσαι στο κελί σου, συγκέντρωσε το νου σου και θυμήσου την ημέρα του θανάτου σου. Φαντάσου την έκρωση του σώματος, σκέψου το χωρισμό της ψυχής. Παρατήρησε τη ματαιότητα αυτού του κόσμου, θυμήσου τις τιμωρίες στον Άδη. Συλλογήσου πως άραγε να είναι τώρα εκεί οι ψυχές, σε ποια φαρμακωμένη σιωπή ή σε ποιο φοβερό στεναγμό ή σε τι μεγάλο φόβο και τρόμο, περιμένοντας διαρκώς την ατέλειωτη οδύνη και τις ανυπόφορες τιμωρίες στις οποίες πρόκειται να καταδικαστούν. Κοντά σε αυτά, φέρε στο νου σου την ημέρα που θα αναστηθούν οι νεκροί και θα παρουσιαστούν στο δικαστικό βήμα του Χριστού. Επίσης, το φοβερό και φρικτό εκείνο δικαστήριο, όπου η αιώνια ντροπή θα πλημμυρίσει τους αμαρτωλούς μπροστά στον Θεό και τους εκλεκτούς αγγέλους Του και όλους τους ανθρώπους που έζησαν από την αρχή ως τη συντέλεια. Στη συνέχεια, αυτή την ντροπή θα διαδεχτούν οι ανυπόφορες και τελείωτες τιμωρίες.
η άσβηστη φωτιά της γέενας, το σκουλίκι που δεν έχει τελειωμό, το τρίξιμο των δοντιών, το εξώτερο σκότος, ο τάρταρος και τα άλλα αμέτρητα βασανιστήρια που περιμένουν αυτούς τους ανθρώπους. Οι δίκαιοι από την άλλη μεριά θα λάμψουν περισσότερο από τον ήλιο και θα βασιλέψουν αιώνια μαζί με τον Χριστό, συμμετέχοντας στην ανέκφραστη δόξα Του, ψάλλοντας και αυτοί μαζί με τα αγγελικά τάγματα τον επινίκιο ύμνο. Θα απολαμβάνουν αδιάκοπα εκείνη τη μακαριότητα και τα ουράνια αγαθά, χωρίς πια να φοβούνται κάποια μείωση ή διακοπή της ανέκφραστης εκείνης χαράς και ευφροσύνης, γιατί όπως λέει η Γραφή, έφυγε μακριά από εκεί κάθε οδύνη, λύπη και στεναγμός. Θα έχουν λοιπόν αιώνια ευφροσύνη και ατέλειωτη γιορτή και τα αγαθά εκείνα που ξεπερνούν κάθε νου θα είναι για αυτούς ασφαλισμένα και αναφέρετα. Αυτά να σκέφτεσαι συνεχώς, να τα μελετάς αδιάκοπα και φρόντισε με όλη σου τη δύναμη να γλιτώσεις από αυτά που περιμένουν τους αμαρτωλούς και να κερδίσεις τα αγαθά που είναι ετοιμασμένα για τους δίκαιους. Και αν έχεις αφοσιωμένο το νου σου σε αυτά, θα αποφύγεις και τους κακούς λογισμούς. Είπε ο Αβασιλείας, εγώ 3 πράγματα φοβάμαι πάντοτε, όταν θα είναι να χωριστεί η ψυχή μου από το σώμα, όταν θα παρουσιαστώ στον Θεό και όταν θα βγει η δικαστική απόφαση για εμένα. Ένας γέροντας είπε, αν ήταν δυνατό στη Δευτέρα παρουσία του Χριστού μετά την Ανάσταση των νεκρών να ξαναβγούν από τα σώματα οι ψυχές των ανθρώπων, όλος ο κόσμος θα πέθαινε από τον φόβο και τη φρίκη και το σάστισμα. Γιατί πώς θα μπορούσε να αντέξει κανείς να δει τους ουρανούς να σχίζονται, το Θεό να εμφανίζεται με οργή και αγανάκτηση, μαζί Του να κατεβαίνουν οι αναρρύθμιτες στρατιές των αγγελικών δυνάμεων και όλη την ανθρωπότητα να συγκεντρώνεται σε ένα μέρος. Αυτά λοιπόν ας συλλογιζόμαστε πάντοτε και ας ζούμε χωρίς να ξεχνούμε ότι σε τέτοιο κριτή και σε φρικτό δικαστήριο θα παρουσιαστούμε και θα λογοδοτήσουμε για τις πράξεις της ζωής μας. Κάποιος αδελφός αγωνιστής ήρθε από ξένη χώρα στο Όρος Σινά και έμεινε σε ένα μικρό κελί. Την πρώτη του μέρα εκεί βρήκε ένα μικρό σανίδι, επάνω στο οποίο ο αδελφός που έμενε κάποτε στο κελί είχε γράψει «Ο Μωυσής προς τον Θεόδωρο, είμαι παρών και μαρτυρώ». Το πήρε λοιπόν και κάθε μέρα το κρατούσε μπροστά στα μάτια του και ρωτούσε εκείνον που το έγραψε σαν να ήταν παρών. «Άραγε, πού να είσαι άνθρωπε και λες, είμαι παρών και μαρτυρώ? Άραγε, σε ποιο κόσμο, σε ποιον τόπο να βρίσκεσαι? Πού να είναι το χέρι που τα έγραψε αυτά?» Και κάνοντας έτσι όλη την ημέρα και έχοντας στη μνήμη του τον θάνατο, περνούσε τη ζωή του θρηνώντας. Ο αδελφός αυτός είχε εργόχειρο την καλλιγραφία και ενώ πήρε από τους αδελφούς χαρτιά και παραγγελίες για να τους γράψει βιβλία, πέθανε χωρίς να γράψει τίποτα για κανέναν. Το μόνο που έγραψε πάνω στα χαρτιά καθενός ήταν «Συγχωρήστε με Κύριε και αδελφοί μου, γιατί ήμουν απασχολημένος με κάποιον και γι' αυτόν τον λόγο δεν ευκαίρισα να σας τα γράψω». Ένας γέροντας πήγε σε κάποιον από τους πατέρες που ζούσε στη Ραϊθό και του είπε «Αβά, όταν στέλνω τον υποτακτικό μου σε κάποια διακονία, στενοχωρούμε και μάλιστα όταν αργεί να γυρίσει». Εκείνος το αποκρίθηκε «Εγώ όταν στέλνω το διακονητή μου σε κάποια υπηρεσία, κάθομαι κοντά στην πόρτα και κοιτάζω. Και όταν μου λέει ο λογισμός «Πότε άραγε θα έρθει ο αδελφός?» λέω κι εγώ στο λογισμό
Αν όμως προλάβει άλλος αδελφός και έρθει να με πάρει για τον Κύριο, δηλαδή άγγελος, τι γίνεται? Κι έτσι κάθε μέρα κάθομαι κοιτώντας την πόρτα, ανησυχώντας και κλαίγοντας για τις αμαρτίες μου και λέω, άραγε ποιος αδελφός θα έρθει πρώτος, ο επίγειος ή ο ουράνιος? Ο γέροντας ένιωσε κατάνοιξη, γύρισε στο κελί του και από εκεί και πέρα έκανε και αυτός όπως εκείνος. Κάποιος γέροντας καθόταν στη Ραϊθό και είχε την εξής πνευματική εργασία. Καθόταν πάντα στο κελί του σκεφτικός, κοιτώντας κάτω και ακουνώντας συνεχώς το κεφάλι, έλεγε με στεναγμό, άραγε τι θα γίνει? Σώπαινε για λίγο και πάλι με τον ίδιο τρόπο έλεγε το ίδιο. Συγχρόνως δούλευε και το εργοχειρό του, πλέκοντας χινιά. Έτσι πέρασε όλες τις ημέρες της ζωής του, φροντίζοντας για το θάνατό του.